Μην περιπτώσει να πω ότι κάθε φορά που γυρίζω, σαν να χαρούμενο σε αυτό το γήπεδο και στον κόσμο που βλέπω και του φίλου που έχω κάνει εδώ. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι για του θεατέ σήμερα. Ψηλό σε πολλέ φάσει. Για μα η ουσία όμω είναι ότι χάσαμε. Και δώσαμε δικαίωμα στον ΠΑΟΚ που τον σεβόμαστε πάρα πολύ σαν αντίπαλο και σαν ομάδα. Να πάει σε ένα σκορ που βλέποντα τα τελευταία παιχνίδια που είχε παίξει, ευκαιρικά τουλάχιστον έδειχνε ότι δεν είναι σε κατάσταση τέτοια να φτάσει σε τόσο ψηλό σκορ. Νομίζω ότι δώσαμε το δικαίωμα στο τέλο του πρώτου δεκαλέπτου και στι αρχέ του δευτέρου να μπει στο παιχνίδι και να βρει ένα ρυθμό που τον βοήθησε. Τον παρασύραμε και εμεί αυτό γιατί και εμεί θέλαμε να παίξουμε ένα τέμπο παιχνίδι, θεωρώντα ότι εκεί έχουμε το πλεονέκτημα. Τέλο πάντων, νομίζω ότι όπω είπα και πριν, ήταν ένα ωραίο παιχνίδι να το παρακολουθεί κανεί. Εμεί τρέχουμε την πρόσκληση μα τώρα στο επόμενο παιχνίδι που θέλουμε να κρατήσουμε κάποια θετικά στοιχεία σήμερα, κυρίω από την θέση μα, να διορθώσουμε πάρα πολλά πράγματα στην άμυνα, προκειμένου να είμαστε ανταγωνιστικοί και να πάρουμε αυτό που θέλουμε να πάμε τη σφανάκια. Συγχαρητήρια στον ΠΑΟ, καλή συνέχεια. Έχετε ερωτήσει για το Γιάννη? Όχι. Κύριε Σκαρπενέ, που θα ακούσουμε ότι αυτό που θέλετε εσείς είναι να αποκτήσετε ψηλά το ρυθμό. Ειδικά, είτε την ψηλά το ρυθμό, κατά σε οπάγουν αυτό το άλλο. Τι να πω τον άλλαξε, ή δεν έγινε σωστά σε αυτό το ψηλό που είναι η ομορφιά του μπάσκετ είναι αυτή, ότι δεν μπορείς να προβλέψεις σε τι μέρα θα βρεθεί κάθε ομάδα και κάθε περίπτωση. Νομίζω ότι ό,τι και αν προετοιμάσεις, δεν σημαίνει ότι θα σου βγει κιόλας. Αυτή την άποψη λοιπόν, εμείς ποντάραμε σε αυτό το στυλ και χάσαμε. Αλλά νομίζω ότι είναι ο τρόπος που θέλουμε να κατεβώσουμε και είναι ο τρόπος που το ρεύμα όλες τα τελευταία χρόνια και έχει δώσει επιτυχίες στην ομάδα. Σήμερα νομίζω ότι τελικά αυτό βοήθησε τον ΠΑΟΚ να ξεκολλήσει, ας πούμε, και να μπορέσει να ακολουθήσει, όχι να ακολουθήσει, να οδηγήσει τελικά το παιχνίδι όπως εξελίχθηκε σε ένα σκορ που τελικά τον έκανε και νικητή. Δεν έχουμε να αλλάξουμε κάτι εμείς, αυτό είναι ο τρόπος που παίζουμε, αλλά σίγουρα η άμυνά μας όταν πήγε σε 97 πόντους δεν μπορείς να διεκδικείς κάτι περισσότερο. Γιάννη, είπες πριν ότι η ατμόσφαιρα ξέρεις πώς είναι εδώ κτλ. Μάλλον τελικά το γνώριμο λιμάνι ήταν ένα στοιχείο για να κάνεις και εσύ φοβερή εμφάνιση. Αισθάνομαι άνετα. Σας είπα και στην αρχή ότι και οι άνθρωποι εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα αγαπητοί. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Έχει σημασία ότι η ομάδα θα πρέπει να βρει τις νίκες που θέλει, θα πρέπει να βρει τον τρόπο να αντιμετωπίσει το κάθε παιχνίδι όπως θέλει. Και νομίζω ότι δεν έχει νόημα κάθε προσωπική απόδοση, αλλά η ομαδική. Άλλη ερώτηση έχετε?